Γεια σας όμορφοι άνθρωποι. Έβαψα τα μισά μου μαλλιά μαύρα, αλλά βγήκαν καφέ επειδή είχα ginger. Τώρα έμεινε μισά καφέ, μισά ginger. Σαν γάτα είμαι. Μ' αρέσει. Anyway, χτύπησα. Έχει αυτό εδώ από πίσω. Ναι, ouch. Σταματάω τις βλακίες και πάμε κατευθείαν στο βίντεο. Λοιπόν, είπα να δοκιμάσω make-up από άλλες γενιές. Η πρώτη μου σκέψη ήταν να κάνω το make-up από τη χρονιά που γεννήθηκα, το 2007. Αλλά μετά σκέφτηκα γιατί να μην κάνω την αγαπημένη μου έρα, το αγαπημένο μου στυλ, το αγαπημένο μου make-up, το οποίο παιδιά είναι των 60s. Οπότε καλή μου τύχη και πάμε να ξεκινήσουμε. Πρώτα βάζω πίσω τα μαλλιά. Ναι, σωστά. Το μικρόφωνο στην κλάστρα. Και πάμε. Λοιπόν, αυτό που παρατήρησα με τα 60s make-up, έτσι όπως σκρολάρω στο Pinterest, είναι ότι όλο το πρόσωπο είναι πιο σκούρο, αλλά κάτω από τα μάτια έχουν κάτι τέτοιο ημικύκλια, τα οποία είναι πάρα πολύ φωτεινά. Οπότε θα κάνουμε αυτό σήμερα. Έχω εδώ πέρα ένα foundation, το οποίο δεν είναι η απόχρωσή μου. Λοιπόν, το αποτέλεσμα είναι αυτό εδώ, το οποίο σε εσάς φαίνεται normal, αλλά αν έρθετε λίγο πιο κοντά, βλέπετε πόσο σκούρο είναι. Όχι, δεν φαίνεται στην κάμερα. Ωραία, τελειώσαμε με τη βάση μας και τώρα πάμε στα ημικύκλια. Έχω ένα πάρα πολύ φωτεινό concealer. It's cute. It's really cute. Και το επόμενο πράγμα το οποίο χαρακτηρίζει τα 60s είναι η έντονη σκιά. Θα πάρω αυτές τις σκιές και θα βάλω μοβ. Οπότε παίρνω ένα πινελάκι μοβ, αυτό εδώ. Θα καλύψουμε όλο μας το βλέφαρο. Έχουμε αυτό εδώ το αποτέλεσμα. Και πάμε να κάνουμε το ίδιο και στο άλλο μάτι. Τώρα πάει το δύσκολο κομμάτι, το eyeliner. Μόνο που εγώ δεν έχω eyeliner, έχω μολύβι. Οπότε καλή μου τύχη. Τώρα το eyeliner είναι tricky. Πας εδώ και κάνεις μία γραμμή πάνω από τη σκιά, έτσι σαν τόξο. Τέλεια. Τέλεια. Και πάμε να κάνουμε και από κάτω σαν βλεφαρίδες. Θα δείτε τι εννοώ. Κάνουμε τριγωνάκια. Hell no! Hell no! Εντάξει. Εντάξει τώρα, αριστούργημα. Αριστούργημα. Πάμε και στο άλλο μάτι. Και πάμε να φτιάξουμε και τα φρύδια, τα οποία έκαναν μια έντονη γωνία. Οπότε, μιας και το έχω ξερίσει, θα μπορέσουμε να κάνουμε αυτή τη γωνία. Για πάμε.
και την άλλη. Και πάμε στο κραγιόν. Το κραγιόν ήταν ένα απλό, έντονο κόκκινο. Από ό,τι είδα στις φωτογραφίες, έτσι μπορεί να κάνω και λάθος. Επίσης δεν μοιάζω με τη Marina and the Diamonds. Anyway. Είχανε μικρά χείλια, οπότε θα προσπαθήσω να τα κάνω κι εγώ μικρά. Πάμε να λύσουμε τα μαλλιά για το τελικό αποτέλεσμα. Θα μπορούσα να τα κάνω καλύτερα αυτά. Αλλά it's my first time. It's my first time. Το βλέπετε! Περίμενε. Ευχαριστώ πάρα πολύ που το παρακολουθήσατε και τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Bye! Chat, βοήθεια, δεν πηγαίνει!